Λοιπόν, το έργο του Παύλου, εδώ απ' έξω, αριστερά. Σας πρέπει να δώσουμε το δείχνω μαύρο. Ο χώρος εδώ πέρα, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να καλύψουμε τα παράθυρα, να τον βάψουμε άσπρο, να χωριστεί στα δύο και να μπει η Στυλιανίδου και ο Θοδωρής. Ίσως για τη Βασιλεία να μην βαφτεί άσπρο. Να χωριστεί στη μέση. Στη μέση εδώ στα δύο παράθυρα. Εγώ από τείχους δεν θα ήθελα να λέξει καθόλου πάντως. Εδώ απ' έξω θα μπει το έργο της Ζερβού, θα κρεμαστεί, εξωτερική προβολή. Εδώ μέσα θα μπει το έργο του Παντελή. Εδώ. Ταιριάζει και πάρα πολύ με το φως και είναι ένα παράθυρο δηλαδή. Απ' έξω, επικοινωνεί και από την άλλη αίθουσα μέσα, είναι ένα παράθυρο. Αυτό θα φύγουμε τέλος πάντων για να μπει στην πόρτα. Άλλος δεν μπαίνεις. Λοιπόν, μπήκαμε με την πόρτα αυτή. Εδώ πάνω στη γωνία, ψηλά, θα μπει το έργο του Πέτρου. Αυτό εδώ το διαχωριστικό που είναι πολύ ωραίο για να διαχωρίσει, επειδή θα βγουν έργα ζωγραφικής. Αυτό εδώ το κομμάτι, εδώ, θα εφάπτεται με τον τοίχο πίσω και θα κάνει ένα ζιγ-ζαγ που βλέπουμε. Εδώ θα μπει το έργο της Ράνιας. Εδώ θα μπει η καρέκλα του Νικόλα. Εδώ, στη γωνία πάνω, θα μπει το έργο του Πέτρου. Θα δημιουργηθεί και ένας διάδρομος για να βλέπεις το έργο του Πέτρου. Εδώ θα μπει το έργο της Μαριάννας για να μην ανταγωνίζεται, να μην λειτουργείται αγωνιστικά με τα άλλα ζωγραφικά έργα. Θα το δούμε. Υπάρχει και εδώ άλλη λύση. Και εδώ από πίσω θα μπει το έργο του Άλκη, το οποίο θα δώσει ωραία πάσα. Εδώ θα μείνει όλος κενός ο χώρος, με το έργο του Παντελή που θα μπαίνεις μέσα από αυτή την πόρτα. Το έργο του Άλκη, τίποτα κενό, οδηγεί στο έργο του Παντελή. Εδώ υπάρχει ένας ωραίος χώρος, όπως βλέπεις Πέτρο, για να βλέπεις κατευθείαν το έργο σου. Εδώ Μαριάννα θα ήθελα, ελπίζω να είμαστε ok με αυτό. Ράνια. Η καρέκλα και εδώ σε αυτό θα εφάπτεται. Εδώ θα γίνει γκράφιτι νεοερώτικα. Αυτό θα παραμείνει ως έχει. Εδώ θα μπει μια φούξια γραμμή. Θα συνεχίσει έτσι. Εδώ είναι η είσοδος. Ο τοίχος θα βαφτεί μαύρος.